Καλησπέρα σας. Τι κάνετε, πώς είστε? 17η εβδομάδα της EuroLeague, 17ο επεισόδιο του EuroLeague Show by TrackTalk και τι σας έχω σήμερα? Σας έχω επεισόδιο αποκλειστικά και μόνο για τις δύο ελληνικές ομάδες. Τον Ολυμπιακό και τον Παναθηναϊκό ή τον Παναθηναϊκό και τον Ολυμπιακό, αν επιθυμείτε έτσι. Και ο λόγος που συμβαίνει αυτό, αφενός γιατί αυτή την εβδομάδα έχω πάρα πολλά πράγματα να πω για τις δύο ελληνικές ομάδες. Νομίζω ότι μόνο για τις δύο ελληνικές ομάδες να μιλήσω, πιστεύω ότι το επεισόδιο βγαίνει ένα 20 λεπτό χαλαρά. Θα κοιμηθείς εδώ? Ναι, θα στρώσουμε εδώ, να κοιμηθούμε, δεν είναι κανένα πρόβλημα. Αλλά ο δεύτερος λόγος που θα μιλήσω μόνο για τις δύο ελληνικές ομάδες είναι γιατί αυτή τη στιγμή που γράφω είναι βράδυ Παρασκευής και η διπλή αγωνιστική της EuroLeague δεν έχει τελειώσει, οπότε δεν έχω σχηματίσει πλήρη εικόνα για την αγωνιστική δράση, δεν έχω πλήρη εικόνα για την βαθμολογία, δεν έχει διαμορφωθεί η βαθμολογία, οπότε δεν μπορώ να μιλήσω για το τι γίνεται στην υπόλοιπη διοργάνωση και αυτό είναι νομίζω κάτι θετικό για τον κάμεραμαν της εκπομπής μας, τον Αντρέα Μακρύ, καθώς δεν θα σε καθυστερήσω σήμερα, μου αγχώνεσαι. Δεν έχω κανένα θέμα. Σου στρίμωξα λίγο το πρόγραμμα, έτσι έχω χωρέσει ένα TrackTalk μέσα στην Παρασκευή. Από τη στιγμή που ήρθες παγωμένος δεν με απασχολεί τίποτα. Και είμαστε έτοιμοι νομίζω να ξεκινήσουμε. Θα μιλήσουμε σήμερα μόνο για τις ελληνικές ομάδες, οπότε ξέρετε τι θέλω. Αφενός τα σχόλιά σας από κάτω, τα περιμένω πώς και πώς, να κάνουμε τις κουβέντες μας, τις συζητήσεις, το σχολιασμό μας. Και αφετέρου, άμα θέλετε και εσείς να στηρίξετε το κανάλι, όπως λέω κάθε εβδομάδα, μπορείτε να το κάνετε πατώντας το κουμπάκι που λέει subscribe και λίγο πιο δίπλα στο καμπανάκι για να σας έρχονται ειδοποιήσεις για κάθε μου νέο βίντεο. Φύγαμε! 17η εβδομάδα της EuroLeague, 17ο επεισόδιο του EuroLeague Show by TrackTalk και σήμερα, όπως σας είπα και πριν, θα μιλήσω μόνο για τις δύο ελληνικές ομάδες και καθώς ερχόμουν προς το σπίτι του φίλου μας του Αντρέα Μακρύ και γενικά προετοιμάζοντας όλο το επεισόδιο για σήμερα πώς θα πάει, είχα σχεδιάσει να ξεκινήσω με τον Παναθηναϊκό, γιατί όπως σας λέω σε κάθε επεισόδιο, σχολιάζω πρώτα τα κακώς κείμενα και μετά πηγαίνω σε αυτά που μας άφησαν θετική εντύπωση. Και επειδή ο Παναθηναϊκός για άλλη μια εβδομάδα μας προβλημάτισε, είχα σχεδιάσει να ξεκινήσω με τα νέα και την αγωνιστική δράση της πράσινης ομάδας. Και καθώς ερχόμουν λοιπόν προς το σπίτι εδώ του Αντρέα Μακρύ, σκάει λοιπόν η είδηση βόμβα ότι ο Ολυμπιακός ανακοινώνει την μεταγραφή του Κόρι Τζόσεφ. Μια μεταγραφή η οποία ήρθε πραγματικά από το πουθενά. Θα μιλήσουμε λίγο για την μεταγραφή του Κόρι Τζόσεφ. Θα μιλήσουμε λίγο και για το τι σημαίνει αυτή η προσθήκη, γιατί πραγματικά ήρθε από το πουθενά. Δεν υπήρχαν ούτε ρεπορτάζ, δεν υπήρχε ούτε εφημολογία, δεν υπήρχαν ούτε insights όπως γίνονται πολλές φορές πριν από μια μεταγραφή, ούτε είχε ακουστεί κάτι στο Twitter. Είναι κάτι το οποίο δεν συμβαίνει συχνά στην Ελλάδα, η αλήθεια είναι. Είναι μια μεταγραφή η οποία έγινε υπό πλήρη μυστικότητα και την μάθαμε με κατευθείαν ανακοίνωση από τον επίσημο λογαριασμό της ομάδας στο Instagram. Οπότε πάμε λίγο να δούμε τι σημαίνει αυτή η μεταγραφή για τους ερυθρόλευκους. Λοιπόν, ο Ολυμπιακός ανακοίνωσε υπό πλήρη μυστικότητα την μεταγραφή του Κόρι Τζόσεφ. Ένας 34χρονος βετεράνος playmaker του NBA, ένας Καναδός playmaker, ο οποίος έχει πολύ μεγάλη εμπειρία από το κορυφαίο πρωτάθλημα του κόσμου. Δεν είναι star, δεν είναι ένα βαρύ όνομα, δεν είναι ένας παίκτης που πρωταγωνίστησε σε κάποια ομάδα, δεν είναι ένας παίκτης που αποτελούσε κίνδυνο για τις αντίπαλες άμυνες του NBA, είναι όμως ένας αξιοπρεπέστατος ρολίστας, ο οποίος έχει περάσει πραγματικά όλη του την καριέρα στο NBA. 15 χρόνια στην Αμερική, 15 χρόνια τριγύρναγε από ομάδα σε ομάδα στο κορυφαίο πρωτάθλημα του κόσμου. Ένας παίκτης ο οποίος μετράει πάνω από 900 παιχνίδια συνολικά στην καριέρα του στο NBA. Ένας παίκτης ο οποίος μετράει πάνω από 60 παιχνίδια play-off του NBA. Ένας πρωταθλητής του NBA το 2014 με την ομάδα των San Antonio Spurs. Κατέχει δαχτυλίδι, ναι. Είναι ένας πολύ έμπειρος playmaker, ο οποίος έρχεται στον Ολυμπιακό για να μπει το τελευταίο κομμάτι του puzzle και να ολοκληρώσει ένα υπερπλήρες roster, ένα υπεργεμάτο roster, σε μια κίνηση η οποία η αλήθεια είναι, να λέγεται η αλήθεια, να είμαστε ειλικρινείς, ότι προκάλεσε πολλά ερωτηματικά, καθώς μιλάμε για μια θέση που ο Ολυμπιακός
έχει αυτή τη στιγμή 4-5 παίκτες και προσθέτει και τον Κόρι Τζόσεφ. Αν προσθέσουμε δηλαδή και τους τραυματίες μαζί, νομίζω ότι βγαίνει μια σούμα 5-6 παιχτών. Αν τα βάλουμε κάτω, είναι ο Walkup, ο Ντιλικίνα, είναι ο Λαρετζάκης, είναι ο Μόντε Μόρις που ήρθε πρόσφατα, είναι ο Κίναν Έβανς που είναι τραυματίας και ήρθε λοιπόν και ο Κόρι Τζόσεφ. Έχει σχηματιστεί ένα υπερπλήρες ρόστερ και ο Ολυμπιακός νομίζω ότι με αυτή την κίνηση φωνάζει και δηλώνει ανοιχτά ότι δεν θέλει να πονέσει από κανέναν καινούριο ενδεχόμενο τραυματισμό. Έχει μπόλικες λύσεις σε όλες τις θέσεις του ρόστερ και μιλάμε και για ένα ρόστερ το οποίο, παιδιά, το πιστεύετε, μπορεί να συμπληρώσει 3 πεντάδες. Σκεφτείτε δηλαδή η πρώτη πεντάδα του Ολυμπιακού να είναι ο Walkup, ο Ντόρσεϊ, ο Ward, ο Βεζέκοφ και ο Μιλουτίνοφ. Η δεύτερη πεντάδα του Ολυμπιακού να είναι ο Ντιλικίνα, ο Φουρνιέ, ο Μακίσικ, ο Πίτερς και ο Ταϊρίκ Τζόνς. Και μετά από εκεί και πέρα, τι λύσεις υπάρχουν? Υπάρχει ο Μόντε Μόρις, υπάρχει ο Κόρι Τζόσεφ που μόλις ανακοινώθηκε από τον Ολυμπιακό, υπάρχει ο Ντόντα Χολ, υπάρχει ο Παπα-Νικολάου, υπάρχει και ο Λαρετζάκης που τον αναφέραμε πιο πριν. Υπάρχουν μπόλικες επιλογές στο ρόστερ του Γιώργου Μπαρτζόκα και νομίζω ότι ο Ολυμπιακός με όποιον τρόπο μπορεί το δηλώνει ανοιχτά ότι φέτος θέλει να φτάσει μέχρι την κατάκτηση του τροπαίου. Το αν θα συμβεί αυτό δεν μπορεί να απαντηθεί τώρα προφανώς. Έχω πει πολλές φορές μέσα από τα επεισόδια EuroLeague Show και στο παρελθόν ότι δεν είναι καιρός για τέτοιες συζητήσεις, ούτε για το ποιες ομάδες θα πάρουν πλεονέκτημα έδρας, ούτε για το ποιες ομάδες θα μπουν στα play-off, ούτε για το ποιες ομάδες θα φτάσουν στο Final Four. Είναι πολύ νωρίς ακόμα για να τα συζητάμε αυτά. Όμως σίγουρα ο Ολυμπιακός έχει χτίσει ένα ρόστερ με πολύ ψηλό potential, το οποίο έχει πολύ μεγάλες προσδοκίες και είναι πολλά υποσχόμενο. Αυτά λοιπόν όσον αφορά την κίνηση έκπληξη που έκανε το βράδυ της Παρασκευής ο Ολυμπιακός, ανακοινώντας μια μεταγραφή πραγματικά από το πουθενά. Μιας και ξεκίνησα λοιπόν με τον Ολυμπιακό και μίλησα για τη νέα του μεταγραφή, θα συνεχίσω λοιπόν με τα νέα των Ερυθρόλευκων, θα παραμείνω λίγο στην ομάδα του Πειραιά και πάμε να δούμε τι συνέβη μέσα στη διπλή αγωνιστική για τον Ολυμπιακό. Ο Ολυμπιακός έπαιξε 2 παιχνίδια τα οποία για μένα, στη δική μου οπτική, είναι καρμπών. Το ένα με το άλλο είναι σαν να έγιναν copy-paste. Αντιμετώπισε το βράδυ της Τρίτης στο στάδιο Ειρήνης και Φιλίας τη Μακάμπι Τελαβίβ και το βράδυ της Πέμπτης ταξίδεψε στην Κωνσταντινούπολη για να αντιμετωπίσει την Ανατολού Εφές σε 2 παιχνίδια που, ξαναλέω, η έκβασή τους ήταν όχι απλά παρόμοια, είναι πραγματικά σαν να παίχτηκε το ίδιο παιχνίδι 2 φορές. Και εξηγούμε. Στο πρώτο ημίχρονο και των 2 αυτών αγώνων έδειξε νομίζω το καλύτερο του πρόσωπο που έχουμε δει τη φετινή σεζόν. Έδειξε τον μπάσκετ που μπορεί να παίξει και στη συνέχεια της χρονιάς. Ήταν μια ομάδα η οποία μέσα από την άμυνά του έχτιζε την νίκη. Ήταν μια ομάδα η οποία με συνέπεια στα αμυντικά καθήκοντα, με πολύ καλές άμυνες, καλά οργανωμένες, κλειστές άμυνες, οργανωμένη αμυντική ζώνη και μέσα από την άμυνα του Ολυμπιακός έπαιρνε ορμή και αυτοπεποίθηση για το επιθετικό κομμάτι, εκεί όπου έβρισκε καλές κυκλοφορίες, οι έξτρα πάσες λειτουργούσαν, ανοιχτοί χώροι υπήρχαν, τους δημιουργούσε πολύ σωστά ο Ολυμπιακός μέσα από το παιχνίδι του, έβγαιναν ανοιχτά σουτ και είδαμε μια ομάδα η οποία είχε συνοχή στο επιθετικό παιχνίδι και είχε πλήρη ευστοχία. Μια ομάδα η οποία όσο περνούσαν τα λεπτά, όσο κύλαγε το παιχνίδι μέχρι το τέλος του πρώτου ημιχρόνου, ανέβαζε τη διαφορά όλο ένα και πιο πολύ. Αυτά τα είδαμε στο πρώτο ημίχρονο. Στο δεύτερο ημίχρονο των αγώνων, κόντρα σε Μακάμπι Τελαβίβ και Ανατολού Εφές, ο Ολυμπιακός μας έδειξε το κακό του πρόσωπο, το προβληματικό του πρόσωπο. Είδαμε στο παρκέ την ομάδα με τα νεκρά διαστήματα, το πρόσωπο που δεν θέλει να βλέπει ο Γιώργος Μπαρτζόκας, μια ομάδα η οποία μπαίνει στην τρίτη περίοδο και είναι λες και βλέπουμε άλλη ομάδα, είναι λες και ξέχασε τον μπάσκετ που μπορούσε να παίξει. Μια ομάδα η οποία δεν λειτουργεί τίποτα, δεν λειτουργούν κυκλοφορίες, παγιδεύεται μέσα στην άμυνα του αντιπάλου και που χάνει τα rebound και δίνει ευκαιρίες στον αντίπαλο. Το τρίτο δεκάλεπτο πονάει φέτος για τον Ολυμπιακό και είναι το δεκάλεπτο όπου στα παιχνίδια τα οποία ο Ολυμπιακός τα κερδίζει, το τρίτο δεκάλεπτο είναι αυτό που πονάει πολύ και που πάντα βάζει τον αντίπαλο μέσα στο παιχνίδι. Αυτό είναι ένα πρόβλημα το οποίο ο Ολυμπιακός στη συνέχεια της χρονιάς πρέπει να το λύσει. Είναι ένα πρόβλημα το οποίο το τόνισε και ο Γιώργος Μπαρτζόκας μετά το τέλος του παιχνιδιού με την Ανατολού Εφές, λέγοντας ότι είμαι χαρούμενος για την νίκη που πήραμε, κρατάω όμως μόνο αυτό και θέλω να βελτιώσουμε τις τρίτες περιόδους και να μην βγαίνουμε χαλαροί από τα αποδυτήρια.
Αυτό έκανε ο Ολυμπιακός κόντρα στη Μακάμπι Τελαβίβ, όπου δέχτηκε ένα κακό σερί και έκανε ένα κάκι στο δεύτερο ημίχρονο, δεχόμενος την ήττα με 59-42 στο δεύτερο ημίχρονο. Ένα δεύτερο ημίχρονο το οποίο την διαφορά των 24 πόντων την ροκάνησε και την έφτασε μέχρι στο -7 για τη Μακάμπι Τελαβίβ. Μια Μακάμπι η οποία δεν παράτησε τα όπλα ποτέ και μέσα στο σεφ έβαλε 59 πόντους σε ένα ημίχρονο στον Ολυμπιακό. Παρόμοιο σκηνικό εκτελήχθηκε και στο παιχνίδι κόντρα στην Ανατολού Εφές, εκεί όπου ο Ολυμπιακός έκανε ένα κάκι στο τρίτο δεκάλεπτο, χάνοντας με 20-10 στο σκορ και βάζοντας την Ανατολού Εφές μέσα στο παιχνίδι, η οποία διεκδίκησε το μάτς μέχρι τα τελευταία λεπτά, έφτασε τη διαφορά στο καλάθι και ο Ολυμπιακός ανησύχησε ότι το παιχνίδι μπορεί να χαθεί. Και εδώ λοιπόν έρχεται ένα πολύ θετικό σημάδι το οποίο έδειξαν οι Πειραιώτες. Έδειξαν ότι ακόμα και αν στραβώσει το παιχνίδι, ο Ολυμπιακός φέτος το ρόστερ του είναι τόσο γεμάτο που μπορεί να βρει τις λύσεις. Έχει τις προσωπικότητες, έχει τις μονάδες, έχει μπόλικη ποιότητα πλέον στο ρόστερ του και βρήκε τις λύσεις για να πάρει την νίκη μέσα στην Κωνσταντινούπολη κόντρα στην Εφές με δύο πολύ μεγάλα σουτ, το ένα από τον Σάσα Βζέκοφ, αλλά το άλλο το πολύ μεγάλο σουτ, το πολύ μεγάλο τρίποντο το βρήκε από τον Τόμας Γουόκαπ, από έναν παίκτη ο οποίος δεν φημίζεται για το σκορ και δεν φημίζεται για την επίδοσή του στο επιθετικό κομμάτι των Ερυθρόλευκων. Το ίδιο συνέβη και κόντρα στην Μακάμπι Τελαβίβ, εκεί όπου ο Ολυμπιακός απειλήθηκε. Η διαφορά από τους 24 πόντους, όπως είπαμε και πιο πριν, έφτασε στους 7 και κινδύνεψε να κάνει το παιχνίδι ντέρμπι και να δεχθεί νέα ήττα μέσα στο σεφ. Κάτι τέτοιο όμως δεν συνέβη, γιατί είχε τις λύσεις και είχε τις μονάδες για να καθαρίσει το παιχνίδι. Συνοπτικά για τους Ερυθρόλευκους θα πω το εξής. Τα δύο πρώτα ημίχρονα αυτών των δύο αγώνων ήταν φαντασμαγορικά και είδαμε μια ομάδα η οποία μπορεί να τρέξει στο γήπεδο μέσα από την άμυνά της, μπορεί να κυκλοφορήσει καλά και γρήγορα την μπάλα, μπορεί να δημιουργήσει spacing, να βρει ανοιχτούς χώρους, να δημιουργήσει καλές προϋποθέσεις για shoot, μπορεί να βγάλει τους αυτοματισμούς της στο καλό της βράδυ, όμως από ό,τι βλέπουμε σιγά σιγά όσο περνάει ο καιρός, τα καλά βράδια του Ολυμπιακού όλο και αρχίζουν να πληθαίνουν. Έχει χτίσει έναν πολύ καλό ρυθμό ο Ολυμπιακός, αρχίζει και βρίσκει ρυθμό σιγά σιγά και το κυριότερο όλων, αρχίζει και βάζει μια σταθερότητα στην απόδοσή του. Μετράει 4 συνεχόμενες νίκες και αυτή τη στιγμή βρίσκεται στην πρώτη τετράδα, ωστόσο όπως σας είπα και πιο πριν δεν έχει τελειώσει η διπλή αγωνιστική, δεν ξέρω μετά το πέρας όλων των αγώνων σε ποια θέση βρίσκεται ο Ολυμπιακός, όμως βρίσκεται αυτή τη στιγμή σίγουρα 2 νίκες κάτω από την κορυφή της βαθμολογίας. Αυτά λοιπόν όσον αφορά τον Ολυμπιακό και περνάμε τώρα στο απέναντι στρατόπεδο, τον Παναθηναϊκό, ο οποίος για άλλη μια εβδομάδα απασχολεί τα κακώς κείμενα αυτής της εκπομπής. Είναι ένα διάστημα σχεδόν 3 εβδομάδων που η εικόνα του Παναθηναϊκού είναι σταθερά προβληματική. Συνεχίζει να βγάζει αδυναμίες μέσα στο παρκέ, οι οποίες είναι εμφανέστατες και συνεχίζουν να προκαλούν απορία κάποιες επιλογές που κάνει ο coach Αταμάν. Ξέρω ότι μπορεί να μην σας αρέσουν αυτά που θα πω για άλλη μια εβδομάδα για τον Παναθηναϊκό, ωστόσο θέλω μέσα από την εκπομπή μου να είμαι ειλικρινής και στα προηγούμενα επεισόδια αυτής της σεζόν, σε όλα τα κακά διαστήματα των δύο ελληνικών ομάδων και του Ολυμπιακού και του Παναθηναϊκού, έχω σταθεί καυστικός θα πω, ειλικρινής θα πω, όπως θέλετε πάρτε το. Για άλλη μια φορά θα κάνω το ίδιο, δεν θα κάνω υπεκφυγές, ούτε θα χαϊδέψω αυτιά, θα πω τα πράγματα ως έχουν. Τι είδαμε λοιπόν μέσα σε αυτή τη διπλή αγωνιστική από τον Παναθηναϊκό? Είδαμε κάποιες πολύ μεγάλες αλλαγές στην μοιρασιά των ρόλων. Ένα πρόβλημα το οποίο το έχουν θέξει όλα τα μπασκετικά podcast και όλες οι μπασκετικές εκπομπές και ο Παναθηναϊκός μας έδειξε αυτήν την εβδομάδα και ο coach Αταμάν περισσότερο, γιατί κυρίως αυτόν αφορά αυτό το θέμα, μας έδειξε ότι είναι διατεθειμένος να κάνει αλλαγές, είναι διατεθειμένος να κάνει προσαρμογές και είναι διατεθειμένος να ανοίξει το rotation και να χρησιμοποιήσει και να αξιοποιήσει και άλλες μονάδες του roster. Αυτό είναι κάτι θετικό. Ωστόσο, ο τρόπος με τον οποίο έγινε αυτό το εγχείρημα προκαλεί ερωτηματικά. Κόντρα στην Μπασκόνια, ο Παναθηναϊκός μας έδειξε το πολύ καλό του πρόσωπο. Μας έδειξε το πρόσωπο το οποίο μπορεί να κερδίσει και χωρίς να έχει τον Kendrick Nunn στο roster του. Μας έδειξε το πρόσωπο το οποίο μπορεί να παίξει με συνοχή στο επιθετικό κομμάτι
χωρίς να έχει τον Kendrick Nunn στο roster του, χωρίς να εξαρτάται αποκλειστικά και μόνο από αυτόν και αξιοποιώντας όλες τις μονάδες του roster εκτός από μία. Αυτή του TJ Shorts. Ο DJ Shorts κόντρα στην Μπασκόνια, κόντρα σε όλα τα προγνωστικά, ενώ όλοι περιμέναμε ότι θα αξιοποιηθεί μετά και την απουσία του Kendrick Nunn, όλοι περιμέναμε ότι ο coach Ataman θα τον χρησιμοποιήσει για πάνω από 20 λεπτά σε αυτό το παιχνίδι. Ξαφνικά, κόντρα σε όλες τις προβλέψεις μας, ο TJ Shorts έμεινε στον πάγκο DNP, παρακολουθώντας όλο το παιχνίδι από τον πάγκο και ήταν ένα, ας το πούμε, μήνυμα προς τον Shorts από τον Ataman, τον οποίον μέσα από τις δηλώσεις του και στα προηγούμενα παιχνίδια ο Τούρκος τεχνικός τον έχει εκθέσει. Μιλάμε για έναν παίχτη ο οποίος, ξαναλέω και θα το λέω κάθε εβδομάδα, ο Παναθηναϊκός επένδυσε 2,5 εκατομμύρια ευρώ για την απόκτησή του. Είναι ένα πολύ μεγάλο ποσό, ειδικά όταν μιλάμε για έναν παίχτη ο οποίος θα μείνει στην ομάδα για μόλις ένα χρόνο. Ένα πολύ μεγάλο ποσό και μια κίνηση η οποία ήταν μια δήλωση από πλευράς Παναθηναϊκού ότι θέλει φέτος να κατακτήσει την Ευρωλίγκα μέσα στο σπίτι του. Ωστόσο, τον παίκτη που απέκτησε για να εκπληρώσει αυτόν τον σκοπό, ο coach Ataman δεν τον εκμεταλλεύεται. Είδαμε λοιπόν τον DJ Shorts να μένει DNP στο παιχνίδι με την Μπασκόνια και 2 βράδια μετά, κόντρα στη Maccabi Tel Aviv, όχι απλά έπαιξε πάνω από 25 λεπτά και ήταν ο παίκτης με τις περισσότερες επαφές της μπάλας μέσα στο παιχνίδι. Ο DJ Shorts κόντρα στη Maccabi Tel Aviv λειτουργούσε σαν να είναι το βαρύ επιθετικό όπλο των πράσινων. Αυτός ξεκινούσε τις επιθέσεις, αυτός οργάνωνε τις επιθέσεις, έβγαλε πολλή ενέργεια μέσα από την άμυνά του, το έδειξε ότι θέλει να συνεισφέρει, θέλει να προσφέρει πράγματα στην ομάδα του, θέλει να προσφέρει στον Παναθηναϊκό, έβγαλε σκληρές άμυνες, πολλή ενέργεια, αρκετή όρεξη, αρκετό πάθος και στο επιθετικό κομμάτι προσπάθησε να λειτουργήσει σαν τον μπροστάρι, ας το πούμε έτσι, σαν τον παίκτη ο οποίος θα κόβει και θα ράβει κάθε επίθεση της ομάδας, κάτι το οποίο το έκανε πέρσι όλη τη χρονιά στην Παρί. Στο παιχνίδι στο Ισραήλ αγωνίστηκε για 28 λεπτά το βράδυ της Πέμπτης, σκοράροντας 13 πόντους, μοιράζοντας 7 assist και έχοντας συνολικά 6 στα 14 σουτ μέσα στο παιχνίδι. Ωστόσο, το περίεργο της υπόθεσης είναι ότι στο ένα βράδυ ο Παναθηναϊκός δεν αξιοποίησε καν τον DJ Shorts και μέσα σε 2 βράδια είδαμε μια ακριβώς αντίθετη εικόνα. Δηλαδή τον DJ Shorts να παίζει σαν να είναι το α και το ω στην επίθεση της ομάδας. Προκαλούν ερωτηματικά αυτές οι τόσο μεγάλες αλλαγές. Είπαμε ότι ναι, πρέπει να αξιοποιηθεί ο DJ Shorts, ναι, πρέπει να προσαρμοστεί μέσα στο παιχνίδι της ομάδας, ναι, πρέπει να αποδώσουν καρπούς στα 2,5 εκατομμύρια ευρώ που ξόδεψε το καλοκαίρι ο Παναθηναϊκός για τον Αμερικανό guard. Ωστόσο, το να παίζει το ένα βράδυ 0 λεπτά και 2 βράδια μετά να παίζει 29 λεπτά και να παίρνει την μπάλα στα χέρια του σε κάθε επίθεση της ομάδας είναι μια χαοτική διαφορά. Δηλαδή, από το ένα παιχνίδι στο άλλο υπάρχει πολύ μεγάλη διαφορά. Και αυτό εμένα προσωπικά μου δείχνει ότι ο coach Ataman είναι ή του ύψους ή του βάθους σε κάποια πράγματα. Η οπτική του σε κάποια θέματα είναι των άκρων, ή ο παίκτης θα χαντακωθεί ή θα έχει την μπάλα στα χέρια του σε όλο το παιχνίδι και δεν ξέρω πόσο λειτουργικό μπορεί να γίνει αυτό. Είδαμε ότι ναι μεν ο DJ Shorts κόντρα στη Maccabi Tel Aviv είχε όρεξη και κίνητρο να δείξει πράγματα και να φωνάξει ότι είμαι κι εγώ ένα μέρος του συνόλου αυτής της ομάδας, όμως δεν μπορούσε να λειτουργήσει ο τρόπος με τον οποίο αξιοποιήθηκε ο Shorts σε αυτό το παιχνίδι. Και απ' την άλλη, τι άλλο είδαμε το οποίο μας δημιούργησε πάρα πολλές απορίες? Είδαμε τον Βασίλη Τολιόπουλο επιτέλους να παίρνει χρόνο συμμετοχής σε παιχνίδι Ευρωλίγκας και νομίζω ότι ο Έλληνας διεθνής τα πήγε όχι απλά καταπληκτικά, τα πήγε περίφημα. Παίρνει άριστα 10 με τόνο, καθώς αγωνίστηκε 26 λεπτά. Ναι, ο coach Ataman του έδωσε 26 λεπτά σε παιχνίδι Ευρωλίγκας και ο Βασίλης Τολιόπουλος σκόραρε 21 πόντους, πετυχαίνοντας 5 στα 9 τρίποντα. Σε μια κίνηση όπου πολλοί κόσμος μετά το τέλος του αγώνα έτρεξε για να σχολιάσει ότι ο Βασίλης Τολιόπουλος εξέθεσε τον Εργίνα Ataman. Μπορεί και να είναι έτσι, δεν ξέρω. Όμως 2 βράδια μετά είδαμε και σε αυτή την περίπτωση μια τελείως διαφορετική εικόνα. Είδαμε τον Τολιόπουλο να αγωνίζεται
για 8 με 9 λεπτά στο πρώτο ημίχρονο και στο δεύτερο ημίχρονο να εξαφανίζεται ως διαμαγείας. Να πηγαίνει στον πάγκο και να βλέπει το υπόλοιπο παιχνίδι από εκεί. Σκόραρε μόλις 5 πόντους και ο τρόπος με τον οποίο το διαχειρίστηκε ο coach Αταμάν είναι σαν να του έδειξε ότι εντάξει, σε χρησιμοποίησα στο πρώτο ημίχρονο, δεν έκανες αυτά που ήθελα να κάνεις, δεν απέδωσες αυτά που περίμενα να αποδώσεις, δεν μου χρειάζεσαι για το υπόλοιπο παιχνίδι. Καταλαβαίνετε πού θέλω να καταλήξω, ότι ο τρόπος με τον οποίο διαχειρίστηκε τους παίκτες του αυτή την εβδομάδα ο Τούρκος τεχνικός ήταν πραγματικά χαοτικός. Δεν γίνεται στο ένα παιχνίδι ή στην μία εβδομάδα ένας παίκτης να βλέπει το παιχνίδι από τον πάγκο και την άλλη εβδομάδα να είναι από τους πρωταγωνιστές, ξέρω εγώ, του συνόλου. Νομίζω ότι δεν γίνονται έτσι αυτές οι προσαρμογές, δεν μπορούν να είναι λειτουργικές αυτές οι προσαρμογές από το ένα άκρο στο άλλο. Χρειάζεται χρόνος, χρειάζεται μια μεθοδικότητα, χρειάζεται ένα σταθερό μοτίβο όπου ο παίχτης θα παίρνει συν 5 λεπτά σε κάθε παιχνίδι, έτσι ώστε αυτές οι προσαρμογές να γίνουν με λειτουργικό τρόπο και να φέρνουν θετικά αποτελέσματα στο παιχνίδι της ομάδας. Πάμε όμως να τα δούμε και λίγο πιο προσεγγιστικά τα πράγματα. Κόντρα στην Μπασκόνια, ο Παναθηναϊκός έκανε συνολικά ένα καταπληκτικό πρώτο ημίχρονο, πηγαίνοντας στα αποδυτήρια με το σκορ υπέρ του 48-31. Στο δεύτερο ημίχρονο έδειξε πολύ θετικά σημάδια όσον αφορά την διαχείριση του σκορ, του αποτελέσματος του παιχνιδιού γενικότερα. Έκανε καταπληκτική διαχείριση, κέρδισε και το δεύτερο ημίχρονο. Δεν είναι ότι ανέβασε κι άλλο τη διαφορά, όμως δεν είναι κιόλας ότι επέτρεψε στην Μπασκόνια να μπει στο παιχνίδι και να διεκδικήσει το μάτς. Δεν έγινε ποτέ αυτό σε κανένα σημείο του παιχνιδιού και ο Παναθηναϊκός συνολικά το βράδυ της Τρίτης κόντρα στην Ισπανική ομάδα, κόντρα στους Βάσκους, ήταν εξαιρετικό σε αυτό το κομμάτι. Στο κομμάτι ότι πήρε τη διαφορά στο πρώτο ημίχρονο, έκανε ένα πολύ καλό πρώτο ημίχρονο, το οποίο στο δεύτερο μέρος το εκμεταλλεύτηκε και δεν το άφησε να πάει χαμένο. Η Μπασκόνια είναι μια ομάδα ρυθμού. Αν βρει ρυθμό, μπορεί να κάνει ζημιές στον αντίπαλο. Είναι μια ομάδα με αθλητικά προσόντα. Είναι μια ομάδα η οποία, αν τρέξει στο γήπεδο, μπορεί να δημιουργήσει αμυντικές ανισορροπίες και ο Παναθηναϊκός εδώ τα πήγε περίφημα, γιατί κάτι τέτοιο δεν συνέβη ποτέ. Στο παιχνίδι όμως, κόντρα στη Μακάμπι Τελαβίβ, θα μου επιτρέψετε να πω κάτι. Είδα μπόλικες αναλύσεις, διάβασα μπόλικες αναλύσεις, πολλά άρθρα, πολλές γνώμες, πολλές απόψεις, οι οποίες είχαν όλες έναν κοινό παρονομαστή. Ότι ο Παναθηναϊκός πάλεψε κόντρα στη Μακάμπι Τελαβίβ. Και θέλω να σταθώ λίγο σε αυτό, θέλω να σταθώ στη λέξη πάλεψε. Πώς ακριβώς πάλεψε και από πού προκύπτει το ότι ο Παναθηναϊκός πάλεψε κόντρα στη Μακάμπι Τελαβίβ. Η Μακάμπι, ναι μεν, έχω ξαναπεί και εγώ μέσα από τα προηγούμενα EuroLeague shows, ότι είναι μια ομάδα η οποία θέλει πολύ προσοχή, έχει πολύ ταλέντο, έχει παίκτες οι οποίοι μπορούν να τρέξουν, μπορούν να βάλουν την μπάλα στο καλάθι και συνολικά είναι μια ομάδα η οποία μπορεί να δημιουργήσει πονοκέφαλο στην αντίπαλη άμυνα. Ωστόσο, ο Παναθηναϊκός υποτίθεται ότι έχει ένα από τα πιο ακριβά ρόστερ της διοργάνωσης και ένα από τα πιο ποιοτικά ρόστερ της διοργάνωσης. Εγώ περισσότερο στέκομαι εδώ γιατί νιώθω ότι ο Παναθηναϊκός από μόνος του έχασε το παιχνίδι κόντρα στο Μακάμπι. Μιλάμε για ένα παιχνίδι το οποίο ήταν derby, για γερά νεύρα. Είχε τις απουσίες του Παναθηναϊκός προφανώς, τον Κέντρικ Ναν και τον Τζεντί Οσμάν, που είναι βασικότατες απουσίες. Το λέω και το σημειώνω, βασικότατες απουσίες, γιατί είναι δύο πολύ βασικοί πυλώνες αυτής της ομάδας, δύο παίχτες βαρόμετρα. Μπορεί να λειτουργήσει αυτό σαν δικαιολογητικό, όμως δεν μπορεί να λειτουργήσει σαν δικαιολογητικό το να χάνεις αμαρκάριστα τρίποντα στο τελευταίο λεπτό του αγώνα. Δεν γίνεται σε ένα παιχνίδι με κλειστές άμυνες, με κλειστό σκορ, που πηγαίνει σε χαμηλό σκορ και σε χαμηλό επιθετικό τέμπο και που ξέρεις ότι όποιος βάλει τρίποντο θα κερδίσει το παιχνίδι. Σε ένα τέτοιο παιχνίδι λοιπόν που ο Παναθηναϊκός για 2 λεπτά συνεχόμενα είναι σε απόσταση ενός καλαθιού από τη Μακάμπι Τελαβίβ και που το τελευταίο μισό λεπτό του αγώνα η μπάλα είναι όλη δικιά του, δεν γίνεται να χάνει αμαρκάριστα τρίποντα. Δεν γίνεται στο σουτ που θα του δώσει την νίκη να είναι αμαρκάριστο με τον αμυντικό να έχει απόσταση 3 και 4 μέτρα μακριά και ο Παναθηναϊκός να μην το εκμεταλλεύεται. Έχασε ένα τέτοιο τρίποντο
ο Κώστας Λούκας. Έχασε ένα τέτοιο τρίποντο ο Τζέριαν Γκραντ, ο οποίος όχι απλά έμεινε αμαρκάριστος, αλλά έμεινε και για ένα δευτερόλεπτο να ζυγίζει το σουτ. Έχασε ένα τέτοιο τρίποντο ο Χουάντσο, έχασε ένα τέτοιο τρίποντο ο Ρογκαβόπουλος, ο TJ Shorts έχασε και αυτός ένα πολύ κρίσιμο, σχεδόν αμαρκάριστο τρίποντο. Όλα αυτά συνέβησαν στο τελευταίο δίλεπτο. Και αυτό δεν ήταν καθόλου θετικό σημάδι. Ο αντίπαλός σου στο δείχνει ότι δεν μπορεί να κερδίσει, να μην μπορείς να κερδίσεις ούτε κι εσύ. Και δεν αντιλέω, ναι, ο Παναθηναϊκός φέτος έχει πάρει κάποια σπουδαία διπλά. Έχει κερδίσει τη Φενέρμπαχτσε, έχει κερδίσει τη Ρεάλ μέσα στη Μαδρίτη, όμως αυτά συνέβησαν τον Νοέμβριο. Τώρα είμαστε στο μήνα Γενάρη, μπαίνουμε στο Φεβρουάριο και ο Παναθηναϊκός περνάει μια περίοδο κρίσης, μια περίοδο ντεφορμαρίσματος, η οποία του έχει φέρει 4 ήττες σε 6 παιχνίδια και τον έχει ρίξει στην 7η θέση του βαθμολογικού πίνακα. Και αν συνεχίσει αυτό το διάστημα ντεφορμαρίσματος, δεν ξέρω αν θα πέσει κι άλλο χαμηλά η ομάδα του Εργίνα Αταμάν. Πολλά πράγματα χρειάζονται διόρθωση στο παιχνίδι του Παναθηναϊκού. Πολλά προβλήματα είναι ορατά και πρέπει να διορθωθούν. Και νομίζω ότι η ανάγκη για προσθήκη ενός καταξιωμένου αμυντικού στις θέσεις 3 και 4 όχι απλά είναι εμφανέστατη, νομίζω ότι φωνάζει κιόλας. Ο Παναθηναϊκός πρέπει να κάνει προσθήκη, δεν μπορεί να βγει η χρονιά έτσι. Είναι λίγο πολύ βιαστικό αυτό που θα πω, αλλά νιώθω ότι το παρόν ρόστερ του Παναθηναϊκού αυτή τη στιγμή, με τα όλα προβλήματα που έχει και με τα όλα δομικά θέματα που έχει, νομίζω ότι το παρόν ρόστερ έχει ένα ταβάνι. Αυτά λοιπόν όσον αφορά και τον Παναθηναϊκό. Ήμουν ακαυστικός, το ξέρω, όμως αυτή είναι η αλήθεια. Νομίζω ότι τα θέματα που έχει ο Παναθηναϊκός πρέπει να διορθωθούν αν θέλει να καταλήξει να φτάσει στο Final Four μέσα στο γήπεδό του. Αυτά λοιπόν όσον αφορά και τις δύο ελληνικές ομάδες. Και όπως σας είπα και στην αρχή, αυτό είναι το EuroLeague Show για σήμερα. Δεν έχω κάτι άλλο να πω για την υπόλοιπη αγωνιστική δράση αυτής της εβδομάδας, καθώς αυτή τη στιγμή που βιντεογραφώ δεν έχει τελειώσει ακόμα. Τα παιχνίδια είναι σε εξέλιξη. Οπότε αυτά για αυτήν την εβδομάδα. Αυτό ήταν το 17ο επεισόδιο του EuroLeague Show by TrickTalk. Σας ευχαριστώ που ήσασταν και σήμερα μαζί μας. Και πριν φύγετε, μην ξεχάσετε, άμα θέλετε να στηρίξετε το κανάλι, μπορείτε να το κάνετε πατώντας το κουμπάκι που λέει subscribe και λίγο πιο δίπλα στο καμπανάκι για να σας έρχονται ειδοποιήσεις για κάθε μου νέο βίντεο. Καλή σας συνέχεια!